Ακόμα μια φορά θα μιλήσουμε για ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα που αφορά φυσικά την επιστήμη των μετεωρητών. Η επιστήμη των μετεωρητών, όπως γνωρίζετε, έχει πολλά και διαφορετικά κεφάλαια. Ένα κεφάλαιο βέβαια αφορά την αναγνώριση των μετεωρητών και όχι κυρίως όσον αφορά τα χαρακτηριστικά τους, αλλά σε σχέση με το τι είναι μετεωρίτης, το τι είναι μετέωρο, το τι είναι αστεροειδής. Αυτό λοιπόν που πρέπει να γνωρίζουμε με απλά λόγια είναι ότι ένα υλικό που βρίσκεται εκεί έξω στο διάστημα θεωρείται ως αστεροειδής όταν είναι λίθινο, εν πολλής, αποτελείται κυρίως από πυρητικά ορυκτά και έχει μέγεθος μεγαλύτερο από 1 μέτρο. Αν είναι μικρότερο από 1 μέτρο και βρίσκεται εκεί έξω στο διάστημα, έξω από την ατμόσφαιρα της Γης, ονομάζεται μετεωροειδές. Όταν φτάσει στο σημείο να περάσει από την ατμόσφαιρα της Γης, είναι αυτό που ονομάζεται μετέωρο. Η μέση ταχύτητα εισόδου στην ατμόσφαιρα της Γης είναι περίπου 19 χιλιόμετρα το δευτερόλεπτο, που σημαίνει ότι αυτό μετατρέπεται με γρήγορους υπολογισμούς σε περίπου 65-66 χιλιόμετρα την ώρα. Αυτή είναι η ταχύτητα εισόδου. Μετά από ένα ταξίδι γρήγορο, μερικών δευτερολέπτων, μπορεί να φτάσει στην επιφάνεια της Γης. Θα υποστεί διάφορες μετατροπές, οι οποίες δεν αφορούν τα κυρίαρχα ορυκτά στο εσωτερικό του δείγματος, αλλά κυρίως στο εξωτερικό του. Το υλικό αυτό θα υποστεί μερική τήξη, θα καταστραφεί μεγάλο μέρος του μέσω της εξάχνωσης του υλικού, μέσω του ablation, της εκτομής του υλικού κατά το ταχύτατο πέρασμα από την ατμόσφαιρα της Γης. Έτσι χάνεται ένα μεγάλο μέρος του υλικού, πάνω από 75-80% κατά μέσο όρο, και οτιδήποτε απομείνει και ανακτηθεί από την επιφάνεια της Γης θα είναι ο μετεωρίτης. Ο μετεωρίτης, όταν τον μελετούμε στο εσωτερικό του, θα δούμε ότι έχει διάφορα ορυκτά, τα οποία μπορεί να είναι και ορυκτά αυτό που λέμε υψηλών πιέσεων. Αυτά όμως είναι στο εσωτερικό του μετεωρίτη και είναι το αποτέλεσμα διεργασίας που έχει πραγματοποιηθεί στο μητρικό σώμα από όπου προέρχεται αυτό το δείγμα. Δηλαδή, πολύ παλιά από τον αστεροειδή ή από τον πλανήτη από όπου ξεκόλλησε. Αποτέλεσμα κάποιας άλλης πρόσκλησης. Άρα, για να το διαχωρίσουμε, τα ορυκτά που είναι μέσα στο εσωτερικό του μετεωρίτη, ειδικά αυτά που σχετίζονται με υψηλές πιέσεις, έχουν δημιουργηθεί στο μητρικό σώμα από που ξεκολλάει αυτό το κομμάτι. Τα ορυκτά όμως που δημιουργούνται στο περίβλημα του μετεωρίτη, στον φλοιό σύνδειξης, και είναι αποτέλεσμα πολύ γρήγορης τήξης και ψήξης στο περιβάλλον που πέρασε αυτό το υλικό από την ατμόσφαιρα της Γης, σε αυτό το πολύ γρήγορο περιβάλλον. Αυτά τα ορυκτά λοιπόν δημιουργούνται εδώ, στο γήινο περιβάλλον, ως αποτέλεσμα ταχύτητα της ψήξης. Ποια ορυκτά αυτά? Τέτοια ορυκτά που μπορούν να δημιουργηθούν είναι ως αποτέλεσμα της μερικής τήξης των πυρητικών ή και θιούχων ή και μετάλλου του αρχικού δείγματος, και τα υλικά αυτά εν πολλής μπορεί να έχουν κάποια δομή κρυσταλλική, αλλά στις περισσότερες των περιπτώσεων δεν έχουν κρυσταλλική δομή, είναι άμορφα υλικά και έτσι αποτελούν ένα υλικό που ονομάζεται γυαλί. Αυτό είναι ένα από τα κύρια συστατικά εντός του φλοιού σύνδειξης. Για να το μαζέψουμε, μιλάμε για μετεωροειδή και αστεροειδή ανάλογα το μέγεθος, και η διάκριση κυρίως μπαίνει στο 1 μέτρο. Μιλάμε για μετέωρα, τα υλικά που προέρχονται λοιπόν και βλέπουμε στον ουρανό, είτε τον νυχτερινό είτε όχι, άρα αυτά που μπαίνουν στην ατμόσφαιρα της Γης, τα οποία βεβαίως περαιτέρω μπορούμε να τα διαχωρίσουμε σε κατηγορίες ανάλογα το μέγεθός τους. Αν είναι πολύ μεγάλα, μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε και ως φωτόμπαλες, μπορούμε να μιλήσουμε για τις βολίδες. Μιλάμε για υλικά τα οποία θα φωτοβολήσουν τόσο πολύ όσο και το φεγγάρι στο μέγιστό του. Η περίπτωση βεβαίως του να συνοδεύεται από ήχο είναι και αυτή πιθανή όταν μιλάμε για μεγάλα σώματα, άρα υπάρχει και ένα boom, ένα shock wave, το οποίο συνοδεύουν τα μεγάλα σώματα καθώς περνάνε από την ατμόσφαιρα της Γης. Οτιδήποτε λοιπόν διαφύγει από την καταστροφή που έχουμε περιγράψει, την ταχύτατη είσοδο από την ατμόσφαιρα της Γης, και φτάσει στην επιφάνεια και συλλεχθεί και ανακτηθεί, θα είναι αυτό που χαρακτηρίζεται ως μετεωρίτης. Σημαντικό είναι να πούμε ότι το τελικό ταξίδι αυτού του υλικού κατά το πέρασμα από την ατμόσφαιρα της Γης δεν είναι γρήγορο, έχει επιβραδυνθεί αρκετά, ακριβώς λόγω του ότι έχει συναντήσει παχιά στρώματα της ατμόσφαιρας, πολύ μεγαλύτερη αντίσταση, μεγαλύτερη τριβή, επιβραδύνει το σώμα και στο τέλος έχουμε το dark flight, δηλαδή τη σκοτεινή πορεία αυτού του δείγματος,
όπου δεν βλέπουμε ένα φωτοβολί, αλλά με διάφορες μετρήσεις ή μπορούμε να κάνουμε χνηλάτιση του υλικού αυτού με ειδικές κάμερες. Υπάρχουν και διεθνή δίκτυα που καταγράφουν τέτοιες πορείες τέτοιων σωμάτων όπως είναι το Frypon, με το οποίο μπορούμε να έχουμε πολύ καλή αίσθηση αλλά και καταγραφή μέσω τριγωνισμού της κίνησης, πορείας κίνησης του υλικού μέχρι την ανάκτησή του από την επιφάνεια, αλλά και προς τα πίσω, ακόμα και από ποια σημεία μπορεί να έχει προέλθει του ηλιακού μας συστήματος. Δηλαδή με βάση τη γωνία εισόδου, με βάση την ταχύτητα, μπορούμε να εκτιμήσουμε από ποια σημεία περίπου του ηλιακού μας συστήματος μπορεί να προέρχεται. Μην ξεχνάτε ότι αυτή η σειρά βίντεο εντάσσεται στο Stardust Stories, The Science of Meteorites, το οποίο θα επιθυμούσα να συνεχίσετε με ένα απλό like, με ένα subscribe, να στηρίζετε αυτή την πορεία.